Ο νόμος μπορεί να ψηφίστηκε και να εφαρμόζεται. Ωστόσο, αυτό δεν σημαίνει πως δεν εξακολουθούν να υπάρχουν αντιδράσεις και μάλιστα ισχυρές. Ο λόγος για τη μεταρρύθμιση του οικογενειακού δικαίου με το νόμο 4.800, που φέρνει στην Ελλάδα τον όρο της συνεπιμέλειας, ενώ προσθέτει και μια σειρά διατάξεων που μεταβάλλουν το μέχρι πρότινος οικογενειακό δίκαιο. Ο Δικηγορικός Σύλλογος Ιωαννίνων το Σάββατο διοργάνωσε μια ενημερωτική συζήτηση για τα μέλη του ώστε να γίνουν κοινωνοί των αλλαγών με εισηγητές την Καλλιρόη Παντελίδου, καθηγήτρια του Αστικού Δικαίου στη Νομική Σχολή του Δημοκρίτιου Πανεπιστημίου και πρόεδρο της Ένωσης Αστικολόγων, και τον Παναγιώτη Νικολόπουλο, επίκουρο καθηγητή Αστικού Δικαίου της Νομικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών και μέλος του ΔΣ της Εταιρείας Οικογενειακού Δικαίου. Αμφότεροι, μιλώντας λίγο πριν την έναρξη της εκδήλωσης, στάθηκαν με κριτική διάθεση απέναντι στις αλλαγές που φέρνει το νέο οικογενειακό δίκαιο. Θερμές ευχαριστίες προς τους δύο εισηγητές για την ανταπόκρισή τους εξέφρασε η πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου, Μαρία Νάκα. Για να αναδείξουν λίγο τις διατάξεις της μεταρρύθμισης και να μας δώσουν στοιχεία για το πώς θα εφαρμοστούν οι διατάξεις και πώς θα γίνει η καλύτερη από εμάς χρήση τους, από τους νομικούς. Ήθελα να πω ότι είμαι αρκετά κριτική, η στάση μου δηλαδή απέναντι στο νέο νόμο. Δεν θεωρώ ότι υπήρχε πολύ μεγάλη ανάγκη να θεσπιστεί ο καινούργιος νόμος. Γιατί? Διότι το δικαστήριο είχε ευρείες αρμοδιότητες και με το παλαιό δίκαιο να ρυθμίσει την κατάσταση του παιδιού πάντοτε με συμφέρον, με κριτήριο ύψιστο το συμφέρον του παιδιού και όχι των γονέων. Δεν είναι δηλαδή τους γονείς που θα ικανοποιήσουμε, αλλά είναι τι συμφέρει στο παιδί. Αυτό προσπαθούμε να αναδείξουμε και ελπίζω βεβαίως με τη συμβολή των δικαστηρίων αλλά και των δικηγόρων, οι οποίοι διαδραματίζουν εδώ ένα πολύ σημαντικό ρόλο, να ερμηνευθεί ο νέος νόμος παρόλες τις διαφωνίες μας και κατά το συμφέρον του παιδιού. Αυτό το βήμα έγινε ύστερα από πίεση κάποιων συλλόγων, πατεράδων, οι οποίοι ξεκίνησαν από δικαιολογημένη αγανάκτηση, διότι ήταν πρόσωπα που στερούνταν την επικοινωνία με τα παιδιά τους από αρνητική συμπεριφορά των μητέρων. Απλώς έφτασαν σε ένα απόλυτο άκρο ότι η μόνη λύση για να μην το στερούνται είναι η πλήρης κοινή επιμέλεια, χρονικά κατανεμημένη, και δημιουργήθηκε έτσι ένα ιδεολόγημα το οποίο τελικά υιοθέτησε και το Υπουργείο, παρότι δεν υπήρχε και συνένεση πολλών άλλων πλευρών, ούτε των άλλων κομμάτων, αλλά ούτε και όλων των αρμόδιων επιστημονικών ενώσεων, της Ένωσης Αστικολόγων, της Εταιρείας Οικογενειακού Δικαίου, της Ένωσης Δικαστικών Λειτουργών, των Δικηγορικών Συλλόγων. Νομοθετήθηκε έτσι στο οικογενειακό δίκαιο με ένα περίεργο τρόπο για πρώτη φορά. Επιβλήθηκε κάτι το οποίο δεν γινόταν παλαιότερα, γινόταν με άλλη διαδικασία, με άλλη νοοτροπία. Εν πάση περιπτώσει, τώρα είναι νόμος, σημασία έχει πώς θα εφαρμοστεί, έτσι ώστε να μην εφαρμοστεί με έναν τρόπο ιδεολογικής επιβολής, αλλά με έναν τρόπο που πραγματικά θα εξυπηρετήσει το συμφέρον των παιδιών, το πραγματικό συμφέρον του κάθε συγκεκριμένου παιδιού, δεν υπάρχει αόριστο συμφέρον παιδιών, έτσι, και όχι καμιάς ομάδας, κανενός θυγόμενου γονέα ή οποιοδήποτε άλλων έτσι συμφερόντων. Αυτό έχει σημασία και αυτό θα προσπαθήσουμε να δείξουμε και σήμερα σε αυτή την εκδήλωση.